Αρχαία Ελλάδα, η κοιτίδα του πολιτισμού. Όταν οι υπόλοιποι λαοί κυνηγούσαν μερόπαλα, εμείς δίναμε τα φώτα μας χρησιμοποιώντας υπολογιστές. Ήταν τότε που οι μεγάλοι αρχιτέκτονες Ικτίνος και Καλικράτης σχεδίασαν τον Παρθενώνα με μια πρωτοποριακή σχεδιαστική εφαρμογή, το αυτοκάδιον, πρόγονο του σημερινού AutoCAD. Η έμπνευση ήρθε από ένα απλό σερφάρισμα στο διαδίκτυο. Το σημερινό ίντερνετ μέσω της αρχαιοελληνικής μηχανής αναζήτησης Google, πρόγονο του σημερινού Google. Το διαδίκτυο ήταν ελεύθερο για κάθε Αθηναίο πολίτη, καθώς υπήρχαν διάσπαρτα στην πόλη ασύρματα θερμά σημεία, τα σημερινά Wi-Fi hotspots. Τότε, ο Καλικράτης, συγκλονισμένος από τη σύλληψη της ιδέας, έστειλε μήνυμα στο φίλο του Ικτίνο μέσω του προσωπικού φορητού του υπολογιστή, αρχαιοελληνιστή λαπτόπιον, γνωστό σήμερα ως λάπτοπ. Ο Καλικράτης χρησιμοποίησε μια αρχαία ελληνική εφαρμογή υπολογιστή, τον προσωποπάπυρο, πρόγονο του σημερινού Facebook. Ο Ικτίνος ενθουσιάστηκε τόσο πολύ που έκανε πάνω από 100 αρέσκο στο μήνυμα, τα σημερινά like του Facebook, και έτσι κτίστηκε ο Παρθενών. Η ολοκλήρωση του μοναδικού αρχιτεκτονικού έργου γιορτάστηκε δεόντως με μια μεγάλη παράσταση του Εσχύλου που μεταδόθηκε ζωντανά μέσω διαδικτύου από την εφαρμογή Σισολίν, τον αρχαιοελληνικό πρόγονο του σημερινού YouTube. Για να μην μιλήσουμε για τον πασίγνωστο αρχαίο Έλληνα εφευρέτη Θεμιστοκλή Θήρα, μακρινό πρόγονο του Bill Gates, που είχε ιδρύσει την εταιρεία ανάπτυξης λογισμικού Μικρομαλακίν, την πρόγονο της σημερινής Microsoft, όπως επίσης και το Σοκράτη Εργασίαν, αρχαίο πρόγονο του Steve Jobs, ιδρυτή της πολύ πετυχημένης εταιρείας υπολογιστών Μίλων, της σημερινής Apple, που λάνσαρε πρώτη τα περίφημα iMac, τα πασίγνωστα iMac της σύγχρονης εποχής. Τα γεγονότα μιλούν από μόνα τους. Δίκιο έχει ο Ηλίας Ψινάκης όταν μιλάει για κομπιούτερ στην αρχαιότητα. Πόσο μάλλον ο Δημοσθένης Λιακόπουλος. Από εδώ ξεκίνησαν όλα. Αυτά είναι.